Αναφερθήκατε έτσι εμέσως πλην σαφώς και στο ρόλο της πολιτείας. Έτσι. Βλέπουμε ότι ο ΕΟΤ από τη μεριά του τόσα χρόνια δεν κινείται δυναμικά όσον αφορά την προβολή προς τα έξω ή τουλάχιστον βλέπουμε αποσπασματικές ενέργειες και όχι μέσα ενταγμένες σε ένα στρατηγικό σχέδιο, σε ένα στρατηγικό σχεδιασμό. Εσείς από την άλλη πλευρά βλέπετε ανταπόκριση από τη σημερινή κυβέρνηση στις προσπάθειες που κάνετε. Ήδη το πάντρεμα, ενώ είμαι από αυτούς που έχω κατηγορήσει το πάντρεμα ή τουλάχιστον έχω εκφράσει τις αμφιβολίες μου πολιτισμού, τουρισμού, βλέπουμε ότι το γεγονός ότι τα Ολυμπιακά κίνητα είναι υπό τη σκέπη του ιδίου Υπουργείου, που είναι με την ΕΤΑ, αυτό βλέπουμε ότι ήδη οι πληροφορίες που αντλούμε από εκεί μέσα, που και δεν είναι και τόσο εύκολες, ότι γίνεται προσπάθεια ήδη επαναπροκήρυξη του διαγωνισμού. Να κηρυχθεί άγωνος, ούτε εσάς το Μητροπολιτικό να προχωρήσει. Εσείς έχετε νιώσει, σας έχουν καλέσει, έχετε μιλήσει με κάποιους? Δεν μας έχουν καλέσει ακόμα. Νομίζω όμως εντάξει, είναι και λίγο νωρίς για να τους δώσουμε ότι τώρα κλείσανε, νομίζω αύριο κλείνουν τις 100 πρώτες μέρες, για να οργανωθούν και να δούνε και αυτοί λίγο τα πράγματα. Νομίζω ότι είναι θέμα πρωτοβουλίας και είναι θέμα, υπάρχει αντίληψη γενικά ότι όλα είναι δύσκολα και υπάρχει μια γραφειοκρατία και όταν είσαι μέσα προσπαθεί το σύστημα να σε πείσει ότι δεν μπορεί να αλλάξουν τα πράγματα. Υπάρχουν πράγματα που αλλάζουν αύριο και έχει να κάνουν με την προβολή και την οργάνωσή μας και υπάρχουν πράγματα που ίσως θα κρατήσουν 1 και 2 χρόνια όπως είναι το Μητροπολιτικό. Αν ξεκολλήσει και μπει σε μια καινούργια διαδικασία, γιατί ήδη είμαστε στα 5 χρόνια, ενώ από εδώ και πέρα άλλα 2. Αλλά δυστυχώς όλοι ασχολούνται με πράγματα μεγάλα που δεν μπορούν να αλλάξουν εύκολα και τα μικρά δεν ασχολείται κανείς. Και είναι στην τύχη. Όπως δεν υπάρχει, όπως είπατε, οργανωμένο σχέδιο, στρατηγικός σχεδιασμός για τα πράγματα. Αλλάζει ο Υπουργός, αλλάζουν οι προτεραιότητες και γίνεται ό,τι γίνεται. Και όποιος προλάβει πρώτος και ό,τι κάνουμε. Τώρα έχουμε και το πρόβλημα ότι χρωστάμε δυστυχώς πάρα πολλά στο εξωτερικό. Ένας από τους λόγους λοιπόν που το είπα και πριν, που έχουμε κάποιες ποινές εισαγωγικά από τα διεθνή μέσα μαζικής ενημέρωσης, είναι ότι τους χρωστάμε πολλά χρήματα. Εννοείται. Και φυσικά δεν έχουν κανένα λόγο να μας προστατεύσουν. Κανένα. Μα αντιθέτως, όταν τους χρωστάς και δεν τους δίνεις και χρωστάμε τώρα σε όποιον μιλάει αγγλικά, είναι λογικό ότι όταν γίνει ένα θέμα. Και ισπανικά και γερμανικά. Ναι, και ελληνικά. Αυτό είναι το θέμα. Ότι πλέον, όπως γνωρίζουμε, παίρνουν το εμπορικό. Τώρα και ελληνικά, συγγνώμη τώρα που το λέω, βλέπουμε να δίνονται τόσα χρήματα για προβολή στην Ελλάδα, στον εσωτερικό τουρισμό, που έτσι κι αλλιώς το 20% έχει ο ελληνικός τουρισμός, πρέπει να συντηρείται ο εσωτερικός τουρισμός, αλλά η ουσία είναι προς τα έξω. Μην τρελαθούμε τώρα. Οι Έλληνες ξέρουν την Ελλάδα, να δοθούν κάποια χρήματα, αλλά όχι αυτά που δίνονται και τουλάχιστον από εκεί να ξεκινήσει ο περιορισμός. Νομίζω η αναλογία, όπως είπατε, είναι σημαντικό, αλλά πολύ μεγαλύτερη του ελληνικού τουρισμού που δίνουν σε διαφήμιση και καταχωρήσεις στην Ελλάδα. Μάλιστα είναι και αρκετά. Εξυπηρετούν και πολιτικές βέβαια σκοπιμότητες. Αυτά πρέπει να τελειώσουν όμως και αυτά περιμένουμε ότι τώρα θα τελειώσουν κάποια στιγμή. Αυτό ήδη βλέπουμε κάποια τέτοια σημάδια. Να δούμε στην πορεία. Κάνουμε ακόμη ένα μικρό διάλειμμα στην κουβέντα μας, κύριε Κουμανέα. Κυρίες και κύριοι, να πάμε ξανά στη Γενική Συνέλευση της Ένωσης Ξενοδόχων Αθηνών, όπου θα παρακολουθήσουμε το τελευταίο μέρος της παρουσίασης της μελέτης του Άρη Οίκου, της GPR Consulting, για την Αθήνα και τις προοπτικές της. Επίσης πολύ ενδιαφέρον είναι η ηλεκτρονική κράτηση. Στο υψηλότερο ποσοστό εμφανίζεται στα ξενοδοχεία 2 αστεριών και αμέσως ακολουθούν τα 3 αστέρια. Άρα ίσως ιδιαίτερα για αυτά τα ξενοδοχεία να έχει πολύ μεγάλη σημασία να ακολουθούν μια πολύ ενεργή πολιτική marketing και polations στο ίντερνετ. Και τέλος, η κατηγορία των 2 αστεριών και πάλι είναι αυτή η οποία έχει την καλύτερη ενημέρωση για την πόλη σχετικά με τις ευκολίες που προσφέρει σε παραλίες και σε πρόσβαση στα νησιά του Αργοσαρονικού. Πολύ ενδιαφέρον επίσης στοιχείο, θα δούμε λεπτομέρειες, είναι ότι οι αλλοδαποί είναι πολύ πιο ευχαριστημένοι από το τουριστικό προϊόν της Αθήνας από ότι οι Έλληνες. Αυτό πιθανότατα έχει και να κάνει με το ότι οι αλλοδαποί κατά πάσα πιθανότητα μένουν στο κέντρο της πόλης, στις πιο όμορφες περιοχές της Αθήνας. Παρ' όλα αυτά, ας δούμε καταρχήν σε επίπεδο συνολικής αξιολόγησης, οι αλλοδαποί δίνουν βαθμό 7,4, ενώ εμείς δίνουμε βαθμό στην Αθήνα 6,9. Δείτε επίσης όμως και τα ακόλουθα ενδιαφέροντα στοιχεία. Καταρχήν, οι Έλληνες δίνουν πολύ ψηλότερη βαθμολογία στις εγκαταστάσεις των ξενοδοχείων σε σχέση με τους αλλοδαπούς, ενώ αντίθετα οι αλλοδαποί δίνουν αρκετά μεγαλύτερη βαθμολογία στις εγκαταστάσεις μπαρ, καφέ και εστιατορίων. Επίσης, στα ξενοδοχεία value for money είναι περίπου το ίδια η αξιολόγηση μεταξύ των δύο, ενώ στα μπαρ καφέ
value for money και στα εστιατόρια και τα καταστήματα, στους αλλοδαπούς δεν φαίνονται όσο ακριβά φαίνονται σε εμάς. Τους φαίνονται και εκείνον ακριβά γιατί είναι σχετικά χαμηλή η βαθμολογία, αλλά όχι τόσο ακριβά όσο φαίνονται σε εμάς. Αυτό που επίσης έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον είναι, μάλλον λόγω του ότι παραμένουν στο κέντρο της πόλης, τα διάφορα προβλήματα υποδομών, καθαριότητος, τοπικής αυτοδιοίκησης, πράσινο κλπ. Δεν φαίνεται να είναι τόσο έντονα στους αλλοδαπούς όσο είναι στους Έλληνες. Και τέλος, αυτό που έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον επίσης σε επίπεδο marketing προς ξένους τουρίστες, δείτε ότι πόσο θετική αξιολόγηση δίνουν στον πολιτισμό, πόσο αρκετά καλύτερα από εμάς τους Έλληνες εξυπηρετούνται με τα μέσα μαζικών μεταφορών και πόσο βρίσκουν ότι η συμπεριφορά των πολιτών της πόλης είναι πολύ καλύτερη από αυτή που βρίσκουν οι Έλληνες που έρχονται ως τουρίστες στην Αθήνα. Άρα αυτά είναι κάποια πολύ ενδιαφέροντα στοιχεία σε επίπεδο σχεδιασμού marketing για το τουριστικό προϊόν που λέγεται Αθήνα. Πάμε τώρα να δούμε κάποια στοιχεία σχετικά με την απόδοση των ξενοδοχείων και καταρχήν να δούμε τα στοιχεία της πληρότητας. Το 2009 είναι η κόκκινη στικτή γραμμή που βλέπετε εδώ πέρα, το 2008 είναι η πράσινη γραμμή, το 7 είναι η σκούρα μπλε και το 6 είναι η ανοιχτή, η γαλάζια. Άρα καταρχήν βλέπουμε ότι όλοι οι μήνες του 2009 είχαν τη χαμηλότερη πληρότητα της τελευταίας τετραετίας. Επίσης, σε επίπεδο μέσης τιμής δωματίου, το γνωστό ARR, βλέπουμε ότι ενώ τα ξενοδοχεία της Αθήνας κράτησαν τις τιμές τους σε κάποια υψηλότερα επίπεδα το πρώτο τρίμηνο, όταν πια η κρίση άρχισε να γίνεται αρκετά έντονη, οι τιμές πέσανε και έχουν επιστρέψει πια στα επίπεδα του 2006. Και σε επίπεδο RevPAR, δηλαδή συνολικού εισόδου δωματίου αναδιαθέσιμο δωμάτιο, αυτή τη στιγμή είναι το χαμηλότερο πάλι της τελευταίας τετραετίας. Δείχνει τις δυσκολίες της αγοράς. Τώρα, αν συγκρίνουμε την Αθήνα με άλλες ευρωπαϊκές πόλεις, βλέπουμε ότι σε πληρότητα είμαστε περίπου στο μείον 12 κάτω και σε μέση τιμή δωματίου στο μείον 8, δίνοντας σαν συνολικό έσοδο αναδιαθέσιμο δωμάτιο περίπου στο μείον 20%. Πάλι πίσω στο στούντιο για το τελευταίο μέρος της συζήτησής μας με τον κύριο Αρκουμανέα και δεν είχαμε εξαντλήσει το θέμα των συνεδρίων και τουλάχιστον τι θα γίνει φέτος. Πώς οργανώνεστε για το θέμα του συνεδριακού τουρισμού στην πρωτεύουσα? Όπως είπαμε, είναι πολύ σημαντικό κομμάτι για μας. Το πρώτο που είναι να στηρίξουμε το πρόγραμμα μελών και καλούμε και όλες οι εταιρείες να γίνουν μέλη μας, να μπουν στο site μας, να δούνε και να γραφτούν. Νομίζω ότι η συνεργασία που, όπως λέγαμε, είναι πολύ σημαντική σε όλα τα επίπεδα και στο συνεδριακό τουρισμό, πρέπει όλοι μαζί να βγάλουμε ένα πρόσωπο προς τα έξω. Εμείς, σαν εταιρεία και σαν Δήμος, σίγουρα θα δίνουμε προτεραιότητα στο να στηρίξουμε τα μέλη μας. Έτσι λειτουργούν όλα τα γραφεία συνεδρίων ανά τον κόσμο. Τα μέλη μας θα έχουν προτεραιότητα και στα request που έρχονται για συνέδρια και στη συνεργασία που θα έχουν μαζί μας. Όσοι περισσότεροι είναι τόσο το καλύτερο, γιατί μπορούμε να βγούμε προς τα έξω πιο δυναμικά. Και γενικά η λογική είναι ότι για το 2010, που είναι ο τρίτος χρόνος της εταιρείας, πρέπει η εταιρεία να έχει πόρους αυτόνομους. Αυτή τη στιγμή μια μεγάλη χρηματοδότηση γίνεται μέσα από τον Δήμο της Αθήνας με τη στήριξη του Δημάρχου του Νικήτα του Κακλαμάνη. Από το ΕΣΠΑ σχεδιάζετε κάποιες χρηματοδοτήσεις? Έχουμε ήδη βρει προγράμματα που θα καταθέσουμε τον επόμενο μήνα. Έχουμε ήδη το πρόγραμμα μελών που φέρνει ένα έσοδο. Έχουμε αρχίσει και το διαφημιστικό κομμάτι μας και στο site και στα περιοδικά μας. Έχουμε και με το public που πουλάμε, όπως είπαμε, τα προϊόντα μας, τα οποία και αυτά είναι ένα έσοδο και προσπαθούμε δηλαδή να δημιουργήσουμε έσοδα για αυτή την εταιρεία, να μην είναι μια εταιρεία δημοτική με την παλιά κλασική έννοια που περιμένει από το Δήμο να χρηματοδοτήσει τις δράσεις της. Περιμένουμε μέσα σε μια τριετία η εταιρεία να είναι αυτόνομη, να έχει χρηματοδότηση σε μεγάλο βαθμό. Πάντα φυσικά αν θέλει να γίνει κάποια έξτρα δράση ο Δήμος ή η πολιτική ηγεσία μπορείς να τη χρηματοδοτήσεις. Αλλά να έχει δικούς της πόρους, ο οποίος να μπορεί να λειτουργεί και να ξέρουμε ότι αυτή η εταιρεία, όπως είναι και ένας κίνδυνος συνήθως και αυτό που ρωτάνε, τι θα γίνει στο μέλλον. Να υπάρχει, γιατί ας πούμε η αντίστοιχη της Βαρκελόνης είναι 20 χρόνια, της Βιέννης είναι 30 χρόνια. Στην Ελλάδα πολλές φορές ξεκινάει μια καλή προσπάθεια και κάποια στιγμή μπορεί να εγκαταλειφθεί. Δηλαδή η επόμενη δημοτική αρχή, αν δεν είναι ο σημερινός δήμαρχος. Θα είναι. Άρα ένα έργο το οποίο θα συνεχίσει. Αλλά εννοώ για 30 χρόνια, γιατί εμείς
να μείνει ο δήμαρχος 8-12 χρόνια. Μετά μιλάμε για κάτι που πρέπει να συνεχιστεί 30 και 40. Δεν πρέπει να αλλάζει, δεν πρέπει να είναι η λογική. Έχει έρθει τώρα ο Κακλαμάνης, είναι καλός, χρηματοδοτεί. Πρέπει να είναι η λογική, έβαλε πλάτη πραγματικά να φτιάξουμε κάτι που να μπορεί να είναι αυτόνομο. Όπως είπε και ο ίδιος, μην τα σχετίζεται με πρόσωπα που είχε πει στην συγκέντρωση που κάναμε. Σωστό αυτό. Γι' αυτό προσπαθούμε λοιπόν και εμείς, επειδή είναι μια πολύ καλή προσπάθεια, να αρχίσει να έχει όποιος είναι ο επόμενος ή ο επόμενος διευθύνων σύμβουλος να μπορεί να τρέχει και να τρέχει.